συνάχτηκε η κλεφτουριά. Αι συνάχτηκε η κλεφτουριά, μαζεύτηκαν μωρέ οι ντρέδες. Και εκεί ψηλά μωρέ παιδιά, και εκεί ψηλά στου Σούλημα, όχι εκεί ψηλά στου Σούλημα, μπροστά στον άμμο ρε Αι Δημήτρη. Νολί τον όρκο για σας παιδιά, νολί τον όρκο δώσανε. Νολί τον όρκο δώσανε, μπροστά στον πάχμο ρε Παπατσόρι. Τουρκός μη μείνει για σας παιδιά, Τουρκός μη μείνει στο Μοριά. Τουρκός μη μείνει πουθενά, στο Λιτίνι μωρέ οικουμένη. Παπάς βλογάει για σας παιδιά, παπάς βλογάει τα αρμάτα. Ο παπάς βλογάει τα αρμάτα και η Παναγιά, Παναγιά ταγιάζει. Καθότανε σε πετρίνο αλόνι. Ραμάν του Σούλημα αγνάντε τον κόσμο καρε καμαρώνει. Να η κάτι η χάρη σου που πουλεί να αρχόμουν ασταλώνει. Ραμάν αγνάντευα του Σούλη, η μάνα μου φεύγα ανυπώνει. Κοτσάκι Κώστα, να γλεντάν τα σου λιμοχώρια μωρέ.
μες του Σούλη ματηράκι, ζήτω του Παπατζοράκη. Τόνα μωρέ τόνα κοίταει του Σούλημα. Αχ και τ' άλλο κατά του λάπη, ζήτω του Παπατζοράκη. Το τριμόρε το τρίτο το μικρότερο. Κατά την Κυπαρίσια που ήτανε τα δημαρχία. Βάλτε τέλα λίρε πουλιά. Ας να μαζευτούν τα παλικάρια, τρέβες όλοι τους λιοντάρια. Γιατί δεν με άφησες να χορέψω κι άλλο? Προνόησα γιατί έχεις πολλά βραβεία να δώσεις και θα πονέσουν τα πόδια σου. Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Μα τι τιμή να συνοδεύω την κυρία Χρύσα Φόσκολου στα φετινά βραβεία επιχειρηματικότητας του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου. Τι τιμή να έχω τον Αντώνη Κρητικό, είναι έναν εξαιρετικό συνάδελφο. Άλλη που κάνουμε μαζί οικονομικό ρεπορτάζ στο ίδιο κανάλι. Εντάξει, έγιναν οι κολακίες τώρα. Εντάξει, ναι. Πάμε παρακάτω. Καλησπέρα σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα στην εθνική λυρική σκηνή για ένα πολύ σημαντικό σκοπό. Ναι, να σου πω κάτι. Τους περισσότερους τους γνωρίζουμε καλά. Μέσα από τα ρεπορτάζ μας είναι η αλήθεια. Η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, και είναι πολύ γνώριμο το περιβάλλον και όμορφη ατμόσφαιρα, γιατί βραβεύουμε σήμερα, Χρύσα, έτσι. Βεβαίως. Ναι. Τι βραβεύουμε όμως? Επιχειρήσεις. Μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας κοινώς, έτσι, είναι οι άνθρωποι που ενισχύουν την ελληνική οικονομία σε όλα τα μήκη και τα πλάτη. Αυτούς τους ανθρώπους ήρθαμε σήμερα να βραβεύσουμε εδώ, διότι δίνουν καθημερινά μια σκληρή μάχη. Έχουμε περάσει όλοι μας πολλά. Έχουμε περάσει μνημόνια, πανδημία, ενεργειακή κρίση, ακρίβεια. Μπορώ να συνεχίσω να λέω πάρα πολλά. Στάθηκαν στα πόδια τους όμως και τους αξίζουν τα συγχαρητήρια που θα πάρουν σήμερα από την τελετή μας, γιατί ένα βραβείο είναι η ανταμοιβή των κόπων, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς είναι. Ξεκινάμε λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ερμηνεύτρια, την Ελένη Τσαλιγοπούλου. Δεν χρειάζεται καμία σύσταση. Μια μεγάλη ερμηνεύτρια που μας χάρισε έτσι με τις μουσικές της μελωδίες την έναρξη αυτής της πολύ ωραίας εκδήλωσης. Και τον Σύλλογο Τριφυλιών Περιστερίου της Δυτικής Αθήνας για τους πολύ όμορφους χορούς. Κοιτάξτε τώρα να δείτε. Χειροκρότημα. Πώς εμείς δεν θα ήμασταν σήμερα εδώ αν δεν είχαμε τους χορηγούς μας, έτσι. Και να πούμε ότι η χορηγή της απόψινής εκδήλωσης είναι η Eurolife και η γκρουπάμα ασφαλιστική. Και έχουμε και χορηγούς επικοινωνίας όμως. Ούτε χωρίς τους χορηγούς επικοινωνίας δεν θα μπορούσαμε να είμαστε εδώ. Το Open, λοιπόν, το δικό μας τηλεοπτικό σπίτι, είναι χορηγός επικοινωνίας που βρίσκεται πάντα πρώτο στα μεγάλα γεγονότα. Είναι στην πρώτη γραμμή, έτσι δεν είναι, Αντώνη? Το ανοιχτό κανάλι, από όπου και οι δύο προερχόμαστε και το ευχαριστούμε πολύ, όμως και είναι αυτεμπορική. Η οποία κλείνει 100 χρόνια λειτουργίας και την ευχαριστούμε πολύ και εκείνη. Λοιπόν, προτείνω, επειδή όλο αυτό σήμερα γίνεται από το Επαγγελματικό Επιμελητήριο της Αθήνας, το ιστορικότερο και μεγαλύτερο επιμελητήριο, να παρακολουθήσουμε ένα σύντομο βίντεο που αποτυπώνει ακριβώς τη δράση του επιμελητηρίου ανά τα χρόνια και αμέσως μετά ξεκινάμε με τις βραβεύσεις μας.
Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθηνών. Από τα μέλη μας, για τα μέλη μας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζω στην τελετή απονομής των βραβείων βιώσιμης καινοτόμου και υπεύθυνης επιχειρηματικότητας του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών. Για μας, κυρίες και κύριοι, απόψινή βραδιά είναι γιορτή και γι' αυτό επιλέξαμε να ξεκινήσουμε απολαμβάνοντας το χορευτικό πρόγραμμα από τους Δρέδες, αλλά και από τις επιτυχίες της σπουδαίας μας ερμηνεύτριας Ελένης Τσαλιγοπούλου, την οποία και ευχαριστώ πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ όμως και σε όλους εσάς που τιμάτε με την παρουσία σε ένα θεσμό εμβληματικό για το επιμελητήριό μας που κλείνει φέτος τα 10 του χρόνια. Θέλω να ξεκινήσω λίγο ανάποδα, λέω στους δύο πρώην πρωθυπουργούς. Παρευρίσκεται στη γιορτή μας ο επανεκλεγής αρχηγός του ΠΑΣΟΚ, ο Νίκος Ανδουλάκης. Αγαπητέ Νίκο, καλή επιτυχία στο έργο σου. Ο ρόλος μιας ισχυρής αντιπολίτευσης είναι πάντα πολύ σημαντικός για το πολίτευμα και τη χώρα, για την οικονομία αλλά και την κοινωνία. Οι εσωκομματικές εκλογές στο ΠΑΣΟΚ ολοκληρώθηκαν και ελπίζω να τελειώσουν γρήγορα και στον ΣΥΡΙΖΑ, πάντα στο πλαίσιο του πολιτικού πολιτισμού που έχει ανάγκη η χώρα μας. Όμως, απόψε, φίλες και φίλοι, αισθάνομαι ιδιαίτερα υπερήφανος γιατί ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας και δύο πρώην πρωθυπουργοί που έχουν αφήσει ανεξίτηλο το αποτύπωμά τους στη νεότερη πολιτική ιστορία της χώρας. Οι αξιότιμοι κύριοι Κώστας Καραμανλής και Αντώνης Σαμαράς δίνουν μια ξεχωριστή βαρύτητα στην εκδήλωσή μας και παράλληλα δείχνουν το έμπρακτο ενδιαφέρον τους για την πορεία της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας.